Είχα αναφερθεί σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο μου στους λόγους τους οποίους θεωρώ ότι είναι δύσκολο να παραμείνει κάποιος αθλητής πολεμικών σπορ πολλά χρόνια σε top επίπεδο, και είχα πει μάλιστα ότι υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις, και για μία από αυτές θα μιλήσω σήμερα. Θα αναφερθώ στον 53χρονο πλέον Ρώσο αθλητή ελληνορωμαϊκής πάλης, τον Αλεξάνδρ Καρέλιν. Ο Καρέλιν αγωνίστηκε στα βαριά κιλά της ελληνορωμαϊκής πάλης, στα 130 κιλά. Ο ίδιος μάλιστα με ύψος 1,91 ήταν γύρω στα 120 κιλά. Αυτό λοιπόν που τον κάνει ιδιαίτερο είναι ότι είχε να κάνει πάντα με αθλητές οι οποίοι ήταν πιο πολλά κιλά από τον ίδιο, και όχι μόνο τους νίκαγε, αλλά κατάφερνε να τους σηκώσει 4 και 5 φορές σε κάθε αγώνα του. Μάλιστα κατάφερνε να βγάλει πέρας και τη χαρακτηριστική του λαβή, το Karelin Lift, μια λαβή η οποία επιβαρύνεσαι όχι μόνο με το σωματικό βάρος του αντιπάλου αλλά και με το δικό σου. Αυτό σημαίνει ότι ένας αθλητής βαρών είχε να αντιμετωπίσει γύρω στα 250 κιλά κάνοντας αυτή τη λαβή. Ήταν λοιπόν μια λαβή η οποία ήταν ιδιαίτερα γνωστή σε πιο ελαφρές κατηγορίες, αλλά εφόσον ο Καρέλιν κατάφερε να του βγάλει πέρας, τότε δίκαια πήρε και το όνομά του, το Karelin Lift λοιπόν, το οποίο το είχε επιχειρήσει πάνω από 800 φορές. Όσον αφορά την καριέρα του, ξεκίνησε το 1987 επαγγελματικά και ολοκληρώθηκε το 2000 στην Ολυμπιάδα του Σίδνεϊ. Είχε ρεκόρ 887-2, δηλαδή είχε μόλις 2 ήττες. Η πρώτη του ήττα ήταν νομίζω τον πρώτο χρόνο ως επαγγελματίας σε ένα πρωτάθλημα της Ρωσίας, οπότε δεν έχει και πάρα πολύ σημασία. Ενώ η τελευταία του ήττα, όπως ήρθε τέλος πάντων, συνέβη στο τελευταίο του παιχνίδι της καριέρας του, στο Σίδνεϊ το 2000. Θα μιλήσω στην πορεία για αυτή του την ήττα. Τον Καρέλιν λοιπόν τον αποκαλούσαν και ως το πείραμα, ένα προσωνύμιο το οποίο του είχε δοθεί από κάποιους οι οποίοι πέραν των σωματικών του δυνατοτήτων που είχε από τη φύση του, θεώρησαν ότι κάνει και χρήση απαγορευμένων ουσιών. Ήταν λοιπόν ένα προσωνύμιο, το πείραμα, το οποίο ο ίδιος δεν του άρεσε καθόλου να ακούει, εκνευριζόταν πάρα πολύ, και μάλιστα είχε απαντήσει σε αυτούς που τον κατηγορούσαν ότι κάνει χρήση απαγορευμένων ουσιών, το ότι όση γυμναστική έχουν κάνει αυτή όλη τους τη ζωή, έχει κάνει εκείνο σε μία μέρα μόνο. Και αυτό είναι αλήθεια, γιατί υπάρχουν και πολλά βιντεάκια που τον δείχνουν να προπονείται εκείνα τα χρόνια. Υπάρχουν βιντεάκια που φαίνεται να κάνει αρκετή κοπηλατική, overhead press, να κάνει πιέσεις πάγκου. Μάλιστα είχα διαβάσει κάπου ότι το ρεκόρ του στις πιέσεις πάγκου ήταν 200 κιλά. Μιλάμε δηλαδή για ένα νούμερο εξωπραγματικό, αν αναλογιστούμε το ότι ήταν ένας αθλητής ελληνορωμαϊκής πάλης και όχι ένας αθλητής που έκανε βάρη. Ο προπονητής του είχε δηλώσει ότι την πρώτη μέρα που τον είχε γνωρίσει ήταν ένα αδύναμο αγόρι. Αυτό σημαίνει ότι δούλεψε πάρα πολύ για να φτάσει εκεί που έφτασε, και ότι στην αρχή της καριέρας του δεν μπορούσε να κάνει ούτε μία επανάληψη στο μονόζυγο, ενώ έφτασε να κάνει μέχρι και 42 επαναλήψεις. Βιντεάκια επίσης κυκλοφορούν που τον δείχνουν εκείνα τα χρόνια να τρέχει σε δάση, ακόμα και με ένα κορμό δέντρου στην πλάτη του. Και σε μια ερώτηση που του είχε κάνει κάποιος για το ποιον θεωρεί το πιο σκληρό, το πιο δυνατό αντίπαλο που είχε αντιμετωπίσει, ο ίδιος έκανε πλάκα λέγοντας ότι ο πιο δυνατός αντίπαλος του ήταν ένα ψυγείο, και περιέγραψε μια ιστορία όπου μετέφερε ένα ψυγείο από το ισόγειο της πολυκατοικίας του στον 8ο όροφο. Περιγράφω λοιπόν έναν αθλητή ο οποίος κατάφερε να μείνει στην κορυφή για τουλάχιστον 13 χρόνια, να κατακτήσει 3 χρυσά Ολυμπιακά μετάλλια σε ένα άθλημα τόσο βαρύ όπως η ελληνορωμαϊκή πάλη. Και το λέω βαρύ διότι η ελληνορωμαϊκή πάλη έχει πάρα πολλούς τραυματισμούς, οι οποίοι έρχονται είτε από πτώσεις είτε από κραδασμούς. Τραυματισμούς βέβαια που ούτε ίδιος ο Καρέλιν απέφυγε. Συγκεκριμένα το 1993, σε ένα ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, στο πρώτο του κιόλας παιχνίδι έσπασε τα πλευρά του. Και ο Καρέλιν όχι μόνο δεν έφυγε από το τουρνουά, δεν αποχώρησε από το τουρνουά, αλλά έπαιξε μέχρι τον τελικό και πήρε άλλο ένα χρυσό μετάλλιο. Τελικά το πλήρωμα του χρόνου για εκείνον ήρθε το 2000 στην Ολυμπιάδα του Σίδνεϊ, όπου έφτασε μέχρι τον τελικό που έχασε από τον Αμερικάνο Ρούλον Γκάρνερ με 1-0, με ένα πόντο μάλιστα του Αμερικάνου, ο οποίος ήρθε έπειτα από παράβαση που έκανε ο Καρέλιν, σε έναν κανόνα ο οποίος είχε αρχίσει να ισχύει εκείνη τη χρονιά και πολύ γρήγορα μάλιστα σταμάτησε να ισχύει. Και μάλιστα ο ίδιος ο Καρέλιν είχε δηλώσει ότι δεν είχε ιδέα για αυτόν τον κανόνα, χωρίς βέβαια να θέλει να αμφισβητήσει την νίκη του αντιπάλου του. Ένα λοιπόν αποτέλεσμα το οποίο ήρθε στο τελευταίο παιχνίδι του Καρέλιν, στο τελευταίο παιχνίδι της καριέρας του, το οποίο αμφισβητείται ακόμα και σήμερα, και για πολλούς, άμα δεν ίσχυε αυτός ο κανόνας, η παράβαση δηλαδή που έκανε ο Καρέλιν, τότε θα μιλάγαμε για ένα Καρέλιν με 4 χρυσά Ολυμπιακά μετάλλια, χωρίς βέβαια να σημαίνει ότι μια δεύτερη θέση στην Ολυμπιάδα δεν τον καθιστά ως τον πιο συνεπή αθλητή μαχητικών σπορ,
και δίκαια στον καλύτερο ίσως αθλητή όλων των εποχών στα μαχητικά σπορ. Είχε λοιπόν μια καριέρα σχεδόν αίτητη αν αναλογιστούμε το ρεκόρ του 877-2, όπου οι δύο ήττες του ήρθαν η μία στην αρχή της καριέρας του και άλλη με τον τρόπο που μόλις περιέγραψα.